Στο CapCut επιτέλους μπορείς να βάλεις ελληνικούς υπότιτλους. Κάτι που περιμέναμε όλοι όσοι κάναμε βίντεο και αναγκαζόμασταν να έχουμε 1, 2, 3 προγράμματα για την επεξεργασία των βίντεο, ήταν ότι δεν υπήρχαν ελληνικοί υπότιτλοι στο CapCut. Λύσεις σαν το Capwing ή σαν το RenderCut ή οποιασδήποτε άλλες ήταν πάρα πολύ καλές, αλλά πλήρωνες 2 προγράμματα. Αυτή τη στιγμή το CapCut είναι ο βασιλιάς για τα Reels και την επεξεργασία και τη δημιουργία αυτών. Εάν πας πλέον επάνω εκεί που λέει κείμενο, μετά πας στη λεζάντες ή υπότιτλοι, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το έχει, υπάρχει επιλογή για ελληνικά. Πλέον με μόνο ένα πρόγραμμα μπορείς να κάνεις edit, έχει πάρα πολλούς υπότιτλους οι οποίοι σίγουρα θα σε ικανοποιήσουν εσένα και το κοινό σου. Προσοχή, κάτι που έχω δει και δεν δουλεύει σωστά είναι ότι οι λέξεις που έχουν τόνο, δηλαδή όλες οι ελληνικές λέξεις, έχει στο γιώτα τον τόνο, τότε το γιώτα δεν θα περαστεί μέσα στους υπότιτλους. Οπότε χρειάζεται λίγο δουλειά ακόμα, χρειάζεται και λίγο προσωπική δουλειά ακόμα, αλλά τουλάχιστον γλιτώνεις από ένα πρόγραμμα, δεν είναι τόσο μεγάλη δουλειά. Βέβαια σε μεγάλα βίντεο ίσως να είναι πρόβλημα.